έγινε. Αυτό το βίντεο πήγα να το κάνω διάσημο, να το κάνω καλύτερο βίντεο. Να γυρίσω αριστερά, να δω το ρολόι μου να σε έκανα, να δω το ρολόι μου, να γυρίσω αριστερά και να φύγω τόσο γρήγορα έξω από την πόρτα και να πάω εκεί που θέλω. Εντάξει, θα πρέπει να πάρει πολλά. Πιο πολύ μου άρεσε ένα βιντεάκι που ήταν ωραίο. Μ' άρεσε πιο πολύ. Πού είναι, πήρα πολλά. Πιο πολύ αυτό. 3 βίντεο. Ναι, 3-4. Το δεύτερο είναι αυτό. Περιμένετε τώρα να το βρω. Πού είναι, go. Πού είναι, καλά. Να αυτό. Δείτε πόσα πήρε. 1027. 33 likes. Δείτε. Και εγώ είμαι εδώ με το Roblox. Αυτός γελάει και ζαλίζεται. Η μαμά μου που λέει τέλειο βίντεο. Καλά, όλοι οι Google έχουν μείνει από το Google. Και πάμε τώρα. Με τι πας στο σχολείο? Ναι, αυτό. Με το ζόρι. Το 16. Και εδώ πήρα και εδώ σχόλιο. Ναι, αυτό. Το έκανα ίδιο με το άλλο. Απλά το έκανα κάποιος διαφορετικό. Έχει με ίδια μουσική. Σε ένα άλλο βίντεο είναι αυτό, αλλά απλά με μία άλλη μουσική. Αυτό πήγα να το κάνω κάποιος ωραίο. Και πολύ μιλάω. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε στο βίντεο. Ναι. Δεν έχω καλό ίντερνετ. Ναι, δεν ξέρω αυτό. Στο βίντεο. Αυτό δεν ήταν ωραίο. Δύο ίδια έκανα με ίδια μουσική. Ποια είναι ίδια.